Happy Traveler στην πρωτεύουσα της Ιταλίας. Happy Traveler στη Ρώμη. Πού είσαι, πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, μωρό μου γλυκό. Φεύγουμε. Κλείσαμε εισιτήρια διαδικτυακά και βρήκαμε τη μέρα με την καλύτερη τιμή για να ταξιδέψουμε. Κλείσαμε τα εισιτήρια και φύγαμε. Φεύγουμε για νέο ταξίδι, φεύγουμε για νέες περιπέτειες. Πάμε στη Ρώμη, την πρωτεύουσα της Ιταλίας, μια από τις πόλεις με την πιο πλούσια ιστορία και πολιτιστική κληρονομιά στον κόσμο. Φτάσαμε στο Τσιαμπίνο Airport. Με το που φτάσαμε Ρώμη, πάμε κέντρο για check-in στο ξενοδοχείο μας. Τέλειο δωμάτιο. Βλέπουμε Κολοσσέο. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Ρώμη. Δεν θα μπορούσε ο Happy Traveler να μην έρθει εδώ για ένα ρωμαϊκό επεισόδιο. Με το που φτάσαμε κάναμε check-in στο καταπληκτικό μας ξενοδοχείο σε πάρα πολύ ωραίο μέρος και πρώτο πράγμα είναι να ανέβουμε στην ταράτσα να απολαύσουμε τη θέα, η καλύτερη θέα της πόλης. Εντάξει, πρέπει να μένουμε στο ξενοδοχείο με την καλύτερη θέα στη Ρώμη. Κοιτάξτε εδώ το Κολοσσέο στο πιάτο. Η πτήση μας ήταν πρωινή, φτάσαμε μεσημέρι μέχρι να κάνουμε check-in. Μας έπιασε η πείνα. Και το πρώτο πράγμα που θα φάμε στην Ιταλία είναι η αυθεντική Ιταλική πίτσα. Βασικά πάντα με το που φτάνω Ιταλία όταν ταξιδεύω μου αρέσει να πέφτω με τα μούτρα σε μια original λεπτή πίτσα Ιταλική. Φούγγι e prosciutto. Με μανιτάρια και προσούτο. Τέλεια. Buon appetito! Θα πάρουμε μετρό να πάμε στην άλλη πλευρά του κέντρου της πόλης για να περπατήσουμε πίσω προς το ξενοδοχείο μας. Το μετρό η μία διαδρομή κάνει 1,5 ευρώ, έχει ημερήσιο 7 ευρώ, για 2 μέρες, για 3 μέρες ή για εβδομάδα 24 ευρώ. Καλή φάση.
Ήρθαμε στην πιάτσα Del Popolo, η πλατεία Πόπολο. Πάμε. Η Ρώμη φημίζεται για τις μεγάλες και επιβλητικές της πλατείες. Αυτή είναι η πιάτσα Del Popolo, στη βόρεια πλευρά του κέντρου της πόλης. Είναι μια πλατεία η οποία παλαιότερα χρησιμοποιούταν για εκδηλώσεις και δημόσιες εκτελέσεις, αλλά το 1810 περίπου μπήκαν τα 4 λιοντάρια, αιγυπτιακά λιοντάρια με τα συντριβάνια, και έτσι έδωσαν μια άλλη έγκλη στην πλατεία. Αυτός ο οβελίσκος είναι ένας από τους πιο παλιούς της Ρώμης. Για ένα διάστημα έφυγε από εδώ, μεταφέρθηκε αλλού και μετά τον ξανάφεραν. Εδώ στην πιάτσα Del Popolo βρίσκεται και η Santa Maria del Popolo, μία από τις πιο σημαντικές αναγεννησιακές εκκλησίες της Ρώμης, η οποία έπαιξε πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στη ρωμαϊκή τέχνη και αρχιτεκτονική. Από εδώ θα φύγουμε και θα ανέβουμε εκεί πάνω, να δούμε θέα. Λένε ότι από εκεί πάνω είναι η καλύτερη θέα της πόλης. Φύγαμε. Ανεβήκαμε στο Πίντσιο. Είναι ακριβώς πάνω από την πιάτσα Del Popolo και είναι το πιο όμορφο μπαλκόνι της Ρώμης. Αποδέχει καταπληκτική θέα και σχεδιάστηκε έτσι ώστε να βλέπεις από την πιάτσα Del Popolo στο πιάτο κάτω μέχρι στο βάθος τον Άγιο Πέτρο στο Βατικανό. Από εδώ ξεκινάνε και οι καταπληκτικοί κήποι της Βίλα Μποργέζε, που είναι ένα καταπληκτικό μέρος για να έρθεις για πικνίκ, για περίπατο, για τζόγκινγκ, και έχει μια λίμνη που μπορείς να κάνεις βαρκάδα. Τέλειο μέρος. Εδώ είναι ωραίο μέρος για να δεις ηλιοβασίλεμα. Πάντα μαζεύεται πολλοί κόσμος. Καρτούλα για έναν από εσάς, θα κάνουμε διαγωνισμό στο Facebook. Αλλά τώρα που βλέπετε την εκπομπή, έχει γίνει ήδη ο διαγωνισμός. Αυτούς τους διαγωνισμούς που στέλνουμε μια κάρτα σε έναν από εσάς, τους κάνουμε όταν είμαστε στο ταξίδι. Άρα για να πάρετε μέρος, κάντε ένα like σελίδα μας στο Facebook, έτσι ώστε σε μελλοντικά ταξίδια να μπορείτε να λάβετε Happy Traveler κάρτα στο σπίτι σας. Αυτή είναι η Via del Corso, ο πιο διάσημος εμπορικός δρόμος της Ρώμης, η ερμού της Ρώμης. Εκτός από πολλά μαγαζιά με γνωστές μάρκες, έχει και καταπληκτικά κτίρια. Και τα σοκάκια δεξιά-αριστερά είναι πολύ γραφικά. Κόψαμε ένα δρομάκι μέσα στη Via del Corso για να έρθουμε στα ισπανικά σκαλοπάτια. Δυστυχώς κάνουν έργα και δεν είναι πάρα πολύ όμορφα, αλλά και πάλι έχει την ομορφιά του. Ήρθαμε στη πιάτσα της Σπάνια, την ισπανική πλατεία της Ρώμης. Λέγεται έτσι επειδή παλιά ήταν εδώ πέρα το ισπανικό προξενείο του Βατικανού. Αυτά τα σκαλιά που φτιάχτηκαν γύρω στο 1700 λέγονται Spanish Steps, ισπανικά σκαλιά. Το ιταλικό τους όμως όνομα είναι Scalinata di Trinità dei Monti. Αυτή η εκκλησία είναι η Trinità dei Monti. Άπειρος κόσμος που βγάζει φωτογραφία του ηλιοβασίλεμα. Αυτό εδώ το διάσημο συντριβάνι που βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της πιάτσα της Σπάνια λέγεται Μπαρκάτσια και είναι του Μπερνίνι. Η πιάτσα της Σπάνια είναι μια πλατεία που έχει σχήμα κλεψίθρας.
Αυτό εδώ το σημείο είναι το στενό. Από εδώ μεγαλώνει και από εκεί μεγαλώνει. Ώρα για φαγητό. Και τι φαγητό? Μακαρόνια. Θα φάμε την παραδοσιακή μακαρονάδα της Ρώμης. Δεν είναι άλλη από μπουκατίνι αματρισιάνα. Μπουκατίνι είναι ζυμαρικά τα οποία είναι χοντρά, πιο χοντρά από το σπαγκέτι, αλλά πιο λεπτά από το παστίτσιο. Κάτι ανάμεσα, έχουν μια πολύ λεπτή τρύπα. Bon appetito! Το πιάτο άδειασε, ήταν φανταστικό. Αν θέλετε να φτιάξετε αυτή τη μακαρονάδα, έχουμε συνταγή στο blechas.gr. Εδώ στην Ιταλία, τα ζυμαρικά τα τρώνε συνήθως για πρώτο πιάτο. Γι' αυτό είναι σχετικά μικρές ημερίδες ή λογικές μερίδες. Τρως μια μακαρονάδα και μετά χτυπάς και λίγο κρεατάκι. Αυτά είναι τα διάσημα σαλτιμπόκα alla romana, μοσχαρίσια σκαλοπίνια με προσούτο και φασκόμηλο. Πεντανόστιμα. Και αφού φάγαμε, συνεχίσαμε τη βόλτα μας στη βραδινή και ατμοσφαιρική Ρώμη. Βρήκαμε ανοιχτή μια από τις εκκλησίες στη Via del Corso και μπήκαμε μέσα να χαζέψουμε λιγάκι. Και πάμε τώρα σε ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα της πόλης, τη Fontana di Trevi. Fontana di Trevi, το πιο διάσημο συντριβάνι όχι μόνο της Ιταλίας αλλά ολόκληρου του κόσμου. Εδώ πρέπει να έρθεις μέρα να το δεις, αλλά πρέπει και οπωσδήποτε να περάσεις βράδυ. Όταν είναι φωτισμένο, μαγική κατάσταση. Αν η Ρώμη σου αρέσει πολύ και θες να ξανάρθεις, πρέπει να ρίξεις μέσα ένα κέρμα. Εδώ μπορείς να κάτσεις και να το χαζεύεις λες και βλέπεις μια παράσταση. Έχει τόσο λεπτομέρεια, τόση ομορφιά, έχει πολύ κόσμο που βγάζει φωτογραφίες, κόσμο που κάνει ευχές και πετύχαμε και μια πρόταση γάμου πριν λίγο εδώ μπροστά μας. Και αφού ρίξαμε το κέρμα μας στη Fontana di Trevi για να κλειδώσουμε το ότι θα επιστρέψουμε εδώ κάποια μέρα, συνεχίσαμε ποδαράτα απολαμβάνοντας τα φωτισμένα μνημεία της πόλης για να καταλήξουμε στο ξενοδοχείο μας. Ώρα για ξεκούραση, να πάρουμε δυνάμεις. Ώρα για ύπνο. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο! Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στην πρωτεύουσα της Ιταλίας, στην αιώνια πόλη. Happy Traveler στη Ρώμη. Η Ρώμη είναι η έκτη μεγαλύτερη πόλη της Ευρώπης, είναι μικρότερη από την Αθήνα και η ιστορία της πηγαίνει πίσω 3.000 χρόνια. Κολοσσέο, το σήμα κατά τεθέν της Ρώμης, το πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο της πόλης. Βρίσκεται εδώ σχεδόν 2.000 χρόνια και αποτελεί το σύμβολο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Το Κολοσσέο πήρε το όνομά του από τον Κολοσσό, που ήταν το κολοσσέο άγαλμα του Νέρονα που βρισκόταν σε αυτή τη θέση πριν χτιστεί το Κολοσσέο. Το Κολοσσέο είναι κολοσιαίο. Έχει περίπου 500 μέτρα περίμετρο, 200 μέτρα μήκος, 150 μέτρα πλάτος, 48 μέτρα ύψος και έχει 4 ορόφους, 3 πρώτοι μαψίδες και πάνω με παράθυρα. Χωρούσε περίπου 45.000 άτομα. Το Κολοσσέο έχει συνολικά 80 πύλες, από τις οποίες οι 4 ήταν για τους γερουσιαστές και τους άρχοντες. Οι τόσες πολλές πύλες βοηθούσαν ώστε το Κολοσσέο να μπορεί να γεμίσει σε 15 λεπτά και να διάσει σε μόλις 5 λεπτά. Η αρένα του Κολοσσέου είχε 2 πύλες. Η μία ήταν της ζώσης Σαρκός, από την οποία εισέρχονταν οι μονομάχοι ζωντανοί, και υπήρχε και η νεκρική πύλη, την οποία βγαίναν αν δεν τα καταφέρναν να επιζήσουν. Το Κολοσσέο έμεινε γνωστό στην ιστορία για τα αιμοχαρή του θεάματα. Μπαίναν μέσα σε μονομάχοι και αντιμετωπίζαν τα άγρια θηρία.
Λένε ότι αυτά τα θεάματα τα προσέφερε η πολιτεία στον κόσμο για να μην βλέπει τα προβλήματα που διωγγώνονταν στην παρακμάζουσα Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο τελευταίος όροφος πάνω-πάνω ήταν για τις γυναίκες και τις κατώτερες τάξεις, ενώ η άρχουσα τάξη έβλεπε τα θεάματα από πρώτο τραπέζι πίστα, από τον πρώτο όροφο. Μεγάλη ουρά αν θες να μπεις στο Κολοσσέο. Δίπλα από το Κολοσσέο βρίσκεται η αψίδα του Κωνσταντίνου, μία από τις πιο όμορφες και γνωστές ρωμαϊκές αψίδες στον κόσμο. Φεύγουμε από το Κολοσσέο και πάμε προς τη Ρωμαϊκή Αγορά και τον Παλατινό Λόφο. Βασικά όλος αυτός πίσω μου είναι ο Παλατινός Λόφος. Ανεβήκαμε πάνω στον Παλατινό Λόφο, ο οποίος είναι ο κεντρικός από τους 7 λόφους της Ρώμης και έχει ιστορία που πηγαίνει πίσω στον χρόνο πριν από την ίδρυση της ίδιας της Ρώμης. Έχουν εδώ ανακαλυφθεί ευρήματα που δείχνουν ότι ήταν κατοικήσιμο στο 10.000 π.Χ. Αυτή εδώ η εκκλησία λέγεται Σαν Μποναβεντούρα. Πάμε να τη δούμε μέσα. Οι πλανόδιοι καλλιτέχνες στα τουριστικά σημεία της Ρώμης είναι ένα από τα αναπόσπαστα κομμάτια που δίνουν ζωή σε αυτή την πόλη. Σε πολλά μέρη μπορείς να αράξεις και να απολαύσεις μια παράσταση ή ένα κονσέρτο. Και αφού αράζουμε λίγο να ξεκουραστούμε, τσιμπάμε και ένα σνακ. Αγαπημένο ελληνικό Happy Traveler μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Η Ρωμαϊκή Αγορά, που βρίσκεται ανάμεσα στο Κολοσσέο και το Καπιτόλιο, ήταν το κέντρο της καθημερινής ζωής στην αρχαία Ρώμη. Και αυτό είναι εύκολο να το καταλάβεις. Έχει πάρα πολλά αρχαία και σε καλή κατάσταση. Και έχει ωραία μπαλκόνια για να την απολαύσεις. Φυσικά, αν θέλεις, μπορείς να πληρώσεις και να μπεις μέσα. Βρισκόμαστε στην πλατεία της Βενετίας, στην Πιάτσα Βενέτσια, και αυτό πίσω μου είναι το μνημείο του Βικτόριο Εμμανουέλε του Δεύτερου, γνωστό και ως Βικτοριανό. Αυτό το επιβλητικό μαρμάριον αρχιτεκτονικό αριστούργημα χτίστηκε στα τέλη του 1800 με αρχές του 1900. Το άγαλμα του έφηβου βασιλιά χρειάστηκε πάνω από 20 χρόνια για να γίνει. Βρίσκεται πάνω σε μια βάση με ανάγλυφα, τα οποία συμβολίζουν τις μεγαλύτερες πόλεις της Ιταλίας. Το μεγάλο από κάτω είναι το μνημείο για την πατρίδα, το οποίο στη μέση έχει το άγαλμα της Ρώμης. Κάτω από το άγαλμα της Ρώμης, το 1921 μπήκε το μνημείο του άγνωστου στρατιώτη.
Βρισκόμαστε στο Καπιτόλιο, μία από τις πιο ιστορικές πλατείες της Ρώμης. Κατά τη διάρκεια της ιστορίας, αυτός εδώ ο χώρος χρησιμοποιήθηκε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Σήμερα, στο κτίριο πίσω, στεγάζεται το Δημαρχείο της πόλης. Η ιδιαίτερη σκάλα με την οποία ανεβήκαμε πάνω στο Καπιτόλιο ονομάζεται Κορντονάτα και την έφτιαξε ο Μιχαήλ Άγγελος. Ο Μιχαήλ Άγγελος σχεδίασε ολόκληρη την πλατεία και είναι κάπως ιδιαίτερος ο σχεδιασμός της. Τα δύο κτίρια αριστερά-δεξιά δεν είναι εντελώς παράλληλα, έχουν μια ελαφριά κλίση και είναι τοποθετημένα με τέτοιο τρόπο ώστε να δημιουργούν μια οπτική απάτη και να νομίζει ότι η πλατεία είναι πιο φαρδιά από ό,τι πραγματικά είναι. Αυτή είναι η Πιάτσα Βενέτσια, μια από τις πιο κεντρικές πλατείες στη Ρώμη. Από εδώ ξεκινάει και η Via del Corso. Έχουμε μπει στο κέντρο της Ρώμης. Έχει πολύ ωραία σοκάκια και παλιά σπίτια. Βολτάρουμε. Αυτή η πλατεία λέγεται Μινέρβα, Πιάτσα ντέλα Μινέρβα. Αυτή είναι η Πιάτσα ντελα Ρωτόντα με το επιβλητικό Πάνθεον. Το Πάνθεον είναι το μεγαλύτερο ρωμαϊκό μνημείο που σώζεται μέχρι σήμερα σχεδόν άφθαρτο. Χτίστηκε τον 1ο αιώνα π.Χ. και στην αρχή ήταν αφιερωμένο σε όλους τους θεούς της αρχαίας Ρώμης. Γι' αυτό και λεγόταν Πάνθεον, από την αρχαιοελληνική λέξη όλων των θεών. Παν και θείον. Στην Ιταλία ο καφές είναι θεσμός. Δεν είναι τυχαίο ότι ο εσπρέσο και ο καπουτσίνο γεννήθηκαν εδώ. Πάμε για καφέ. Ο καφές στην Ιταλία πίνεται στο όρθιο και στα γρήγορα. Δεν κάθεσαι με τις ώρες όπως στην Ελλάδα. Φθηνός ο καπουτσίνο 1,10 και ο εσπρέσο 90 και είμαστε σε πολύ τουριστικό μέρος. Grazie. Ώρα για καφέ. Τον εσπρέσο τον ανακάλυψαν οι Ιταλοί επειδή δεν μπορούσαν να περιμένουν να γίνει ο γαλλικός. Μεγαλοφυείς Ιταλοί. Πώς μπορείς να φτιάξεις καλό καφέ στα γρήγορα. Εσπρέσο. Ο καπουτσίνο πήρε το όνομά του από τους καπουτσίνους, τους Ιταλούς μοναχούς. Και ευρώ. Αυτή η πλατεία λέγεται Campo de Fiori. Εδώ έχει πάρα πολλά υπαίθρια ανθοπολία. Βασικά όμως τώρα είναι απόγευμα και έχουν φύγει και καθαρίζουν. Αλλά αν έρθεις εδώ πρωί μεσημέρι γίνεται λουλουδοχαμός. Αυτή η ιδιαίτερη μακρόστενη πλατεία είναι η Πιάτσα Ναβόνα. Η Πιάτσα Ναβόνα είναι μία από τις πιο όμορφες και ζωντανές πλατείες της Ρώμης. Το σχήμα της είναι μακρόστενο, οειδές, και ο λόγος είναι ότι παλιά σε αυτόν εδώ το χώρο υπήρχε ένα στάδιο. Τώρα είναι πλατεία.
Piazza Navona διαθέτει 3 συντριβάνια. Το πιο γνωστό είναι το κεντρικό που λέγεται Fontana dei Quattro Fiumi. Το συντριβάνι των 4 ποταμών. Ένα άλλο σημαντικό αξιοθέατο στη Πιάτσα Ναβόνα είναι αυτή εδώ η εκκλησία, η Santa Agnese in Agone. Ολοκληρώθηκε το 1670. Δεν γίνεται να έρθεις στην Ιταλία και να μην φας παγωτό, τζελάτο, ιταλικό παγωτό, το καλύτερο του κόσμου. Μαγαζί με σουβενίρ. Για να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε από εδώ. Μακαρόνια. Βασικά είναι μαγνητάκια μακαρόνια. Αν θέλετε να κερδίσετε σουβενίρ από τη Ρώμη, μπείτε στη σελίδα μας στο Facebook και πάρτε μέρος στο διαγωνισμό. Βρείτε τη φωτογραφία του διαγωνισμού και απλά αφήστε ένα σχόλιο από κάτω. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like στη σελίδα μας για να παίρνετε μέρος στους διαγωνισμούς που κάνουμε. Νύχτωσε και μια ακόμα βραδινή βόλτα στην ατμοσφαιρική και ρομαντική Ρώμη επιβάλλεται. Αλλά η βόλτα ανοίγει την όρεξη. Πάμε για φαγητό. Ήρθαμε να πάμε σε ένα εστιατόριο που έχει πάρα πολύ καλές κριτικές και πρέπει οπωσδήποτε να κλείσει τραπέζι. Και είναι η Νοτέκα, η νοθήκη. Βασικά τα εστιατόρια, κάποια εστιατόρια λέγονται, που έχουν πολύ κρασί λέγονται έτσι. Επίσης υπάρχουν τρατορίες που είναι το πιο έτσι, καθημερινό και τα ρεστοράντε που είναι τα λίγο πιο κυριλέ. Ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. Αντιπάστη, πρίμι πιάτη, σεκόντι πιάτη, ντόλτσι. Φάγαμε πεντανόστιμα ραβιόλια που μέσα είχαν γέμιση καρμπονάρα και ένα κλασικό ιταλικό πιάτο που λέγεται μελαντζάνα παρμεζάνα και μπορεί να γίνει σε διάφορες παραλλαγές. Το συγκεκριμένο που φάγαμε εδώ ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Για τελείωμα ήπιαμε το πιο διάσημο ιταλικό λικέρ, λιμοντσέλο. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στην πρωτεύουσα της Ιταλίας. Happy Traveler στην αιώνια πόλη. Happy Traveler στη Ρώμη. Buongiorno, καλημέρα, μια καινούρια μέρα ξεκινάει στη Ρώμη και ξεκινάει με ένα καλό πρωινό. Βασικά οι Ιταλοί τρώνε ένα πολύ απλό πρωινό. Κορνέτο e καφέ. Κορνέτο είναι το κρουασάν στα Ιταλικά και καφέ, εσπρέσο ή καπουτσίνο. Εδώ η μηχανή το καπουτσίνο το φτιάχνει κάπως περίεργα. Πρώτα βάζει το αφρόγαλο και μετά τον εσπρέσο. Ωραία, τρώμε πρωινό και ξεκινάμε τη μέρα μας με τον καλύτερο τρόπο. Εδώ φυσικά δεν έχει μόνο κρουασάν και καφέ, έχει τέλειο πρωινό, έχει πάρα πολλά πράγματα. Μπορείς να φας και παραδοσιακά ιταλικά, σαλάμια, τυριά, μοτσαρέλα και διάφορα άλλα. Αλλά εγώ θα το παίξω Ιταλός. Buon appetito!
Ίσως ο καλύτερος τρόπος για να εξερευνήσεις όλη τη Ρώμη είναι με το τουριστικό λεωφορείο που έχει ανοιχτή οροφή και κάνει πολλές στάσεις και μπορείς να μπεις και να βγεις όπου θέλεις. Πάμε να ανέβουμε. Hello, thank you. Ακουστικά, πόντζο, αν βρέξει, και χάρτης. Ωραία θέα έχει από εδώ πάνω. Το λεωφορείο περνάει από όλα τα σημαντικά αξιοθέατα της πόλης και το καλό είναι ότι αν από το πολύ περπάτημα κουραστείς, μπαίνεις στο λεωφορείο και συνεχίζεις τη βόλτα σου βλέποντας όλα τα σημαντικά αξιοθέατα, βγάζοντας φωτογραφίες και ακούγοντας την ξενάγηση στα ακουστικά. Με το λεωφορείο περάσαμε και από τις όμορφες γέφυρες της Ρώμης που διασχίζουν τον ποταμό Τίβερη. Bye bye. Κατεβήκαμε στη στάση που είναι κοντά στο Βατικανό. Πάμε εκεί πέρα. Πάμε ξενάγηση στα μουσεία του Βατικανού. Ξεκινάμε από την αυλή της Κουκουνάρας, στην οποία βλέπουμε την τεράστια ρωμαϊκή κουκουνάρα, καθώς επίσης και τη σφαίρα του Αρνάλδο Πομοντόρο. Το National Geographic είχε γράψει ότι για να δεις όλα τα πράγματα στο Βατικανό χρειάζεσαι 12 χρόνια χωρίς ύπνο. Άρα δεν θα τα δούμε όλα. Και επίσης δεν θα μπορέσουμε να σας τα δείξουμε όλα, ούτε να σας τα πούμε όλα. Ο καλύτερος τρόπος για να τα δεις όλα αυτά είναι να έρθεις εδώ, στο Βατικανό. Εμείς απλώς θα σας δώσουμε μια μικρή ιδέα, έτσι, να πάρετε μια μικρή γεύση. Προχωράμε στους εσωτερικούς χώρους του μουσείου για να θαυμάσουμε ρωμαϊκά και αρχαιοελληνικά αγάλματα. Στην οκταγωνική αυλή, η αυλή του Μπελβεντέρε, που παλιά λεγόταν και αυλή των αγαλμάτων, υπάρχουν μερικά από τα πιο σημαντικά αγάλματα του Βατικανού. Όπως ο Απόλλωνας του Μπελβεντέρε, ο ποτάμιος θεός Άρνος και το σύμπλεγμα του Λαοκόντα που θα δούμε σε λίγο. Απίθανα μοσαϊκά πατώματα και ακόμα πιο εντυπωσιακές οροφές προσδίδουν ένα μεγαλοπρεπές δέος στο χώρο. Πολύ Ελλάδα έχει στο Βατικανό. Ο Ηρακλής, χάλκινο άγαλμα. Από τα λίγα χάλκινα αγάλματα που έχουν επιβιώσει. Και λέω επιβιώσει επειδή μια εποχή που ήταν πολύ σπάνιος ο χαλκός, λιώνανε τα χάλκινα αγάλματα για να τον χρησιμοποιήσουν για όπλα κλπ. Και όταν λιώνανε ένα χάλκινο άγαλμα, φτιάχνανε ένα αντίγραφο σε μάρμαρο. Υπάρχουν πολλά τέτοια εδώ αγάλματα που παλιά ήταν χάλκινα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αρχαιοελληνικού αγάλματος που παλιά ήταν χάλκινο είναι το σύμπλεγμα του Λαοκόντα. Θεωρείται ένα από τα τελειότερα έργα τέχνης της αρχαιότητας. Αυτή είναι η πιο μακριά γκαλερί στο Βατικανό και για πολλά χρόνια ήταν κλειστή η μισή, κάναν έργα. Όλοι αυτοί οι χάρτες είναι από περιοχές της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Έχει πάρα πολλούς.
Βγαίνουμε από τα βόρεια προς τα νότια και θα καταλήξουμε στο πιο ιδιαίτερο και ιερό μέρος στο Βατικανό, το Sistine Chapel. Καπέλα Sistina. Η Καπέλα Sixtina, και τα δύο είναι σωστά. Αλλά πριν πάμε εκεί, θα περάσουμε από τις 4 αίθουσες του Ραφαήλ, που ήταν μέρος των διαμερισμάτων του παπικού μεγάρου που είχε επιλέξει ο Ιούλιος ο Δεύτερος σαν κατοικία του. Όλες αυτές τις ζωγραφιές έφτιαξε ο Ραφαήλ ή Ραφαέλο με τους μαθητές του μεταξύ 1508 και 1524. Αυτό το δωμάτιο έχει τους πιο διάσημους πίνακες του Ραφαέλο. Αυτή είναι η σχολή της Αθήνας. Ίσως ο πιο διάσημος πίνακας που σίγουρα τον έχετε δει. Βασικά αυτά δεν είναι πίνακες, είναι τοιχογραφίες ή ακόμα καλύτερα νοπογραφίες ή φρεσκογραφίες. Η νοπογραφία είναι μια τεχνική για τη δημιουργία τοιχογραφιών με βάση την οποία τα χρώματα απλώνονται απευθείας σε νοπή επιφάνεια. Με τον τρόπο αυτό τα χρώματα διατηρούνται για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα. Η Καπέλα Sistina είναι το πιο σημαντικό και ιστορικό παρεκκλήσι στην πόλη του Βατικανού. Αν και έχει νοπογραφίες από άκρη σ' άκρη, τα δύο πιο σημαντικά έργα είναι στην οροφή η Δημιουργία και στο δυτικό τοίχο η Δευτέρα Παρουσία. Και τα δύο τα έφτιαξε ο Μιχαήλ Άγγελος, αλλά με ένα διαλυματάκι ανάμεσα 25 χρόνων. Η ιστορία πίσω από τη δημιουργία αυτών των έργων είναι καθηλωτική και σας συστήνω να αφιερώσετε λίγο χρόνο και να τη διαβάσετε. Το πιο διάσημο σημείο είναι ίσως η τέταρτη μέρα, η δημιουργία του Αδάμ από τον Θεό, με τη χαρακτηριστική οριακή τους επαφή δάχτυλο με δάχτυλο. Η οροφή της Καπέλα Sixtina και η Δευτέρα Παρουσία θεωρούνται δύο από τα πιο σημαντικά έργα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Μαζί με τη Τζοκόντα και το μυστικό δείπνο του Νταβίτσι, θεωρούνται τα πιο σημαντικά έργα που λένε ότι μια φορά στη ζωή σου πρέπει να αντικρίσεις με τα δικά σου μάτια. Στην επίσημη ιστοσελίδα των Μουσείων του Βατικανού υπάρχει μια εφαρμογή που σου επιτρέπει να δεις τρισδιάστατα το εσωτερικό της Καπέλα Sixtina. Είναι ίσως ο καλύτερος τρόπος για να χαζέψεις, να μελετήσεις και να εξερευνήσεις όλες τις πτυχές αυτών των αριστουργημάτων. Αυτό μπορείτε να το κάνετε επί τόπου και έχει τη φάση του. Αλλά τίποτα δεν συγκρίνεται με το να πας εκεί, να πατήσεις τα πόδια σου σε αυτό το χώρο και κοιτώντας πάνω, μένεις με το στόμα ανοιχτό. Βγήκαμε από τα μουσεία του Βατικανού, βγήκαμε από την πίσω πόρτα, είναι μικρό κολπάκι αυτό για να πάμε κατευθείαν στον Άγιο Πέτρο και συνεχίζουμε. Πριν πάμε στον Άγιο Πέτρο, πάμε να αγοράσουμε σουβενίρ για το διαγωνισμό μας. Κάτι που πρέπει να κάνεις πριν φύγεις από το Βατικανό είναι να στείλεις μια κάρτα. Γιατί εδώ μέσα από το Βατικανό, άλλο κρατήδιο, άλλη κάρτα, άλλο γραμματόσημο. Αν θέλετε να στείλετε μια κάρτα με σφραγίδα Βατικανού, από εδώ πρέπει να το κάνετε. Πήραμε και ένα μαγνητάκι, το οποίο θα το κερδίσει ένας από εσάς σε διαγωνισμό που θα κάνουμε στη σελίδα μας στο Facebook με το που τελειώσει η εκπομπή. Άρα μπείτε μέσα, θα το διεκδικήσετε. Κάποιος από εσάς θα το κερδίσει και θα το στείλουμε σπίτι του. Θα έχετε μαγνητάκι από το Βατικανό από τον Happy Traveler. Καλή επιτυχία. Για να στείλουμε την κάρτα. Μπήκαμε μέσα στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου, που μέχρι πριν από λίγες δεκαετίες ήταν η μεγαλύτερη εκκλησία στον κόσμο. Πρωτιά που από το 1989 ανήκει στην Notre Dame de la Paix στην ακτή του Ελεφαντοστού. Βρισκόμαστε μέσα στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου, την έδρα της Καθολικής Χριστιανοσύνης, το αντίπαλο δέος της Αγίας Σοφιάς. Ο τρούλος είναι 135 μέτρα. Μπορείς να ανεβείς πάνω.
με ανελκυστήρα μέχρι ένα σημείο και από εκεί πέρα με τα πόδια. Κουπόλα μάλλον. Είναι η κορυφή. Έχει περίπου 300 σκαλοπάτια. Πάμε εκεί τώρα. Έχει κλείσει αυτός ο διάδρομος. Γιατί ουσιαστικά πηγαίνουμε στην κορυφή. Και είναι έτσι... γέρνει λίγο. Μας έχει βγει η γλώσσα απ' έξω. Ωρε φίλε, ανέβασμα πολύ. Το τελευταίο κομμάτι της διαδρομής. Είναι πολύ στενά. Νομίζω φτάσαμε. Κάπου εδώ σας αφήνουμε. Αλλά μην ανησυχείτε γιατί ταξίδι στην Ιταλία έχουμε κι άλλο μπροστά μας. Θα πάμε και σε άλλες πόλεις αυτής της πανέμορφης χώρας. Εσείς έχετε πάει Ιταλία? Σας άρεσε? Πείτε μας τη γνώμη σας στη σελίδα μας στο Facebook ή στο Twitter και μην ξεχάσετε να μας προτείνετε προορισμούς που θέλετε να πάμε. Να είμαστε λοιπόν στην κορυφή της Βασιλικής του Αγίου Πέτρου. Τέλεια θα έχει από εδώ. Φανταστικό μέρος για να απολαύσει όλη τη Ρώμη. Νομίζω ότι είναι από τα καλύτερα σημεία αυτού του ταξιδιού. Ενός ταξιδιού που μας άφησε με τις καλύτερες εμπειρίες. Ελπίζουμε την ταξιδιάρικη και εξερευνητική μας διάθεση να τη μεταφέραμε και σε εσάς. Ελπίζουμε να ταξιδέψετε κι εσείς μαζί μας. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός του Happy Traveler. Να ταξιδεύετε κι εσείς μέσα από τα δικά μας μάτια. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φίλια πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια! Τσάο! Arrivederci Roma!